Οι πολιτικοί που χρέωσαν περισσότερο από τον οποιονδήποτε άλλο την χώρα μας είναι οι εξής: Σιμίτης, Κωνσταντίνος Καραμανλής ο νεότερος και η οικογένεια Μητσοτάκη, Κυριάκος και Κωνσταντίνος. Όμως παντού ακούμε την παρούφα ότι πληρώνουμε σήμερα τα χρέη του Ανδρέα Παπανδρέου, διότι αυτό έχει επικρατήσει μέσα από μια προπαγάνδα των μέσων μαζικής εξαπάτησης και ο καθένας που ακούει μια πατάτα στα ΜΜΕ την παίρνει και την αναπαράγει χωρίς να εξετάζει τα στοιχεία. Με στοιχεία λοιπόν καταρρίπτοντας την προπαγάνδα της νεοδημοκρατικής δεξιάς παράταξης. Χρέη Κωνσταντίνου Καραμανλή του νεότερου 181 δις. Χρέη της οικογένειας Μητσοτάκη 75 δις. Χρέη του Σιμίτη 86 δις. Χρέη του Ανδρέα 45 δις κοντά, με εθνικό σύστημα υγείας μέσα, με αύξηση των επιχειρήσεων, έδινε λεφτά στον κόσμο και υπήρχαν νέες υγιείς επιχειρήσεις, με γεννήσεις παιδιών ο κόσμος έκανε οικογένειες και με ένα σωρό άλλα πράγματα, με ένα σωρό προνόμια και δικαιώματα. Πολύ χαμηλότερο το χρέος του Ανδρέα και ο κόσμος περνούσε καλά. Πολύ υψηλότερο το χρέος Καραμανλή, οικογένειας Μητσοτάκη και Σιμίτη και ο κόσμος πεινούσε. Πώς γίνεται λοιπόν να ρίχνουνε το φταίξιμο στον Ανδρέα όταν ο κόσμος επί Ανδρέα περνούσε μια χαρά και υπήρχε και αύξηση της παραγωγικότητας και του επιχειρήν και αύξηση φυσικά των Ελλήνων μέσα από τις γεννήσεις που κάναν όλοι οι οικογένειες και τώρα δεν μπορούν να κάνουν, και με τα χρέη τα δικά τους τα υπερπολαπλάσια ο κόσμος υπέφερε, έκλειναν οι επιχειρήσεις και δεν γεννιόντουσαν Ελληνόπουλα. Γεράσιμος Μπαρχαμπάς, ο άνθρωπος που λέει αλήθειες. Η νεοδημοκρατική προπαγάνδα της δεξιάς παράταξης, της διαφθοράς και της λιτότητας καταρρίπτεται πολύ εύκολα, διότι είναι βασισμένη σε σάπια υλικά. Γι' αυτό και η οικογένεια Μητσοτάκη με τρέμει και δεν με εμφανίζει σε κανένα τηλεοπτικό κανάλι την ίδια ώρα που βγάζει 500 από κόμματα τα οποία τα δημιουργεί η ίδια στα δεξιότερά της και αναπαράγουν συνεχώς την ίδια προπαγάνδα, διότι αν βγω στα κανάλια θα δείξω στον κόσμο μεγάλες αλήθειες που τις έχουν κρύψει εδώ και χρόνια και λένε στον κόσμο ψέματα για να παίρνει ο καθένας μια καραμέλα και να την αναπαράγει. Η οικογένεια Μητσοτάκη με φοβάται διότι λέω αλήθειες. Δεν χρέωσε ο Ανδρέας τη χώρα, τη χρέωσε ο Σιμίτης, τη χρέωσε ο Καραμανλής ο νεότερος, τη χρέωσε η οικογένεια Μητσοτάκη. Και μάλιστα τη χρεώσανε χωρίς να έχει ο κόσμος προνόμια και χωρίς να έχει ανεβεί το βιωτικό του επίπεδο. Η χρέωση του Ανδρέα ήταν πολύ λιγότερη και με ανεβασμένο βιωτικό επίπεδο ο κόσμος και με νοσοκομεία και με επιχειρήσεις και με ισχυρές ένοπλες δυνάμεις. Τώρα θα πω κι εγώ κάτι δικό μου. Κύριε Μητσοτάκη, καλημέρα σας.